Για βλέπετε τις κάμερες εδώ πρώτη μούρη, έτσι βλέπετε, έτσι. Κάμερες. Για πες μου ποιος έχει πετύχει να προφίλ. Κοιτάξτε το γύρω από το κόπο. Σκάσε το. Και χαίρεσαι. Westminster Bridge. Ναι, καλά. Στο βάθος του County Hall. Πρώτη γυμναστική. Ζήτημα να βγάζεις στην τρίτη 17. Το λέω από ζήτημα. London Eye. Έπλαξα να σου πω. Και εγώ έτσι νομίζω. Τι κοστάβω. Είχα τρεις κλήσεις εδώ, δύο κλήσεις εδώ, άλλη μια κλήση εδώ. Τι ωραία εντυπωσιακό σχέση είναι αυτό. Μα δεν έχει κάποιο κάτω να το πετάξουμε. Το κρατάω εδώ και πολλή ώρα. Δεν βλέπω κάτι άλλο. Westminster Abbey. Πού είναι η Χρυσάνθη, πού είναι η Χρυσάνθη, Πού είναι η Χρυσάνθη? η οποία θα είναι σίγουρα, πού είναι, Χρυσάνθη, δήλωση. Είσαι συγκινημένη, διότι εδώ παντρεύτηκε ο Χάρι, ο Γκέιτ. Εδώ, ο Γουίλια. Βεβαίως, ο τελευταίος γάμος ήταν εδώ. Όχι. Ο Γουίλια. Εδώ ήταν. Γουίλια. Έτσι. Θέλω Γουίλια. Δεν το κατάλαβες ότι σε έφερα εδώ. Όχι. Κι αν τι νομίζεις. Εκεί μέσα. Βεβαίως. Έγινε ο γάμος. Εδώ έγινε ο γάμος, βέβαια, βέβαια. Θέλω να πω. Δεν επιτρέπεται. Γιατί? Καταρχήν είναι κλειστά όπως βλέπεις τώρα. Αλλά γενικότερα για να μπεις πρέπει να είσαι γαλαζοαίματη. Είμαι καλεσμένος εγώ. Τι, Είμαι χαλασό. τι, Είμαι χαλασό. ναι, τι που παντρεύτηκες σε μια γύφρα από κάτω. Εγώ, Πού πάτε? ναι, κάτω, μια γέφυρα δεν υπήρχε από πέρα. Μήπως θυμάσαι τον Buckingham Palace που έγινε μετά και βγήκανε από το μπαλκόνι και τα λοιπά και τα μπερδεύεις. Η τελετή μετά το γάμο έγινε στο Buckingham Palace. Γεια σου Βασιλείου. Αλλά ο γάμος έγινε εδώ. Τι να τραβήξεις τώρα εδώ και τι να αφήσεις. Χαμός είναι εδώ πέρα. Τι γίνεται Ρεξάνθη? Μανιακή σε βρίσκω, έτσι. Δεν έχω ξανά. Α, δεν έχεις ξαναπαίξει. Ωραία, ευχαριστήσω το λοιπόν.